Θέλω να σου φέρω τα φαναράκια των κρίνων, να σου φέγγουν τον ύπνο σου. Θέλω να σου φέρω ένα περιβολάκι ζωγραφισμένο με λουλουδόσκονη πάνω στο φτερό μιας πεταλούδας, να σε ριανάει στο γαλανό όνειρό σου. Θέλω να σου φέρω ένα σταυρουλάκι αυγινό φως, 2 ακτίνες σταυρωτές από τους τοίχους μου, να σου ξορκίζουν το κακό, να σου φωτάνε. Μη μου σκοντάψεις, κοριτσάκι, έτσι γυμνόποδο και τρυφερό στα γκάθη ενός ίσκιου. Κοιμήσου, να μεγαλώσεις γρήγορα. Έχεις να κάνεις πολύ δρόμο, κοριτσάκι, και έχεις 2 παιδιλάκια μόνο από ουρανό. Κοιμήσου. Το πρόσωπο της μητέρουλας σου φέγγει πάνω από τους ρόδινους λοφίσκους του ύπνου σου, εαρινό φεγγάρι, ανάμεσα από τα στάχια της έγνοιας της και τα τριαντάφυλλα των τραγουδιών μου. Κοιμήσου, κοριτσάκι, είναι μακρύς ο δρόμος. Πρέπει να μεγαλώσεις. Είναι μακρύς, μακρύς, μακρύς ο δρόμος.